Τώρα να σου δείξω πώς μπορείς να φορέσεις μία γούνα πλούσια, αρχοντική, μπορντό, πολύ ωραία, με δύο διαφορετικούς τρόπους, και για ποτό και casual. Λοιπόν, κοίταξε με τώρα που έχω ντυθεί για ποτό. Βάζω το τέλειό μου, το πανοφόρι, τη γούνα μου, το χρώμα της είναι μαγικό. Δείτε πόσο εκπληκτική είναι, πάρα πολύ ωραίο πλούσιο γιακά, με σάτι, με τσεπάκια, αυτή εδώ, τέλεια. Και δείτε τώρα πώς θα τη φορέσω διαφορετικά. Και δες το τι ωραία που σου το έχω βάλει, με μαύρο παντελόνι, λευκό πλεκτό. Εγώ το φοράω με μποτούλα, αλλά μπορείς να το βάλεις με σνίκερ, με λόφερ, με πάρα πολλές επιλογές. Και κατευθείαν η γούνα σου είναι καθημερινή και είναι ένα πανοφόρι εύκολο, τέλειο και ζεστό για το κάθε μέρα σου. Δεν είναι ανάγκη να τη φορέεις μόνο βράδυ για ποτό.